Αν η ζωή είναι παιχνίδι, ποιος είναι αυτός που παίζει και ποιος αποφασίζει πότε αρχίζει ή πότε τελειώνει. Γεια σου. Είμαι ο κοσμικός αφηγητής και αυτό είναι το κοσμικό φως. Βρες μία ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα τα ακουστικά σου και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Game Theory, τη θεωρία του παιχνιδιού, και για το πώς οι κανόνες της δεν εξηγούν μόνο τη λογική, αλλά και τα μυστικά της συνείδησης. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα ανακαλύψουμε ποιος πραγματικά κινεί τα πιόνια. Κάθε μέρα κάνουμε κινήσεις πάνω σε έναν αόρατο πίνακα. Παίρνουμε αποφάσεις, ρισκάρουμε, κερδίζουμε, χάνουμε και όμως σπάνια σταματάμε να αναρωτηθούμε ποιο παιχνίδι παίζουμε. Μας μαθαίνουν ότι η ζωή είναι αγώνας, μια σειρά από νίκες και ήττες, όπου ο πιο δυνατός, ο πιο έξυπνος, ο πιο γρήγορος επιβιώνει. Αλλά κάπου βαθιά μέσα μας κάτι ψιθυρίζει ότι ίσως να μην είναι έτσι. Ίσως η ζωή να μην είναι αγώνας, αλλά συνεργασία, όχι μάχη, αλλά ένας κοσμικός χορός όπου όλοι κινούμαστε με την ίδια ανάσα. Η θεωρία του παιχνιδιού μελετά πώς δρούν οι παίκτες όταν ξέρουν ότι οι πράξεις τους επηρεάζουν τους άλλους. Και αν το καλοσκεφτείς, αυτό δεν περιγράφει ακριβώς την ανθρώπινη ύπαρξη. Κάθε σκέψη, κάθε λέξη, κάθε επιλογή στέλνει κύματα προς τα έξω, σαν πέτρα που πέφτει στο νερό, αγγίζοντας κύκλους που δεν βλέπουμε ποτέ. Όλα όσα κάνεις επηρεάζουν το παιχνίδι όλων των άλλων και όλα όσα κάνουν οι άλλοι επηρεάζουν το δικό σου. Κάποιοι παίζουν για να κερδίσουν, άλλοι για να μην χάσουν και μερικοί, εκείνοι που αρχίζουν να θυμούνται, παίζουν απλώς για να καταλάβουν γιατί παίζουν. Είναι αυτοί που κάποια στιγμή σταματούν, κοιτούν γύρω τους και ψιθυρίζουν «Υπάρχει κάτι περισσότερο από αυτό». Ίσως τότε, για πρώτη φορά, να αντιλαμβάνονται πως το παιχνίδι δεν είναι εκεί έξω, αλλά μέσα τους, στις σκέψεις, στους φόβους, στις επιθυμίες, στις προσκολήσεις. Η ζωή δεν είναι ένας πίνακας με άσπρα και μαύρα τετράγωνα. Είναι ένα πεδίο καθρεφτών, όπου ο κάθε παίκτης βλέπει τον εαυτό του σε όλους τους άλλους. Κι όμως κανένα παιχνίδι δεν ξεκινά χωρίς παίκτες. Κάποιος πρέπει πρώτος να ρίξει το ζάρι. Κάποιος πρέπει να πει «εγώ». Και εκεί αρχίζει η ιστορία του εγώ, του πρώτου παίκτη που μπήκε στο παιχνίδι της συνείδησης, πιστεύοντας πως ήταν μόνος. Γιατί το εγώ είναι ο πρώτος παίκτης, αλλά όχι ο τελευταίος. Και μόλις το αναγνωρίσεις, αρχίζεις να θυμάσαι ποιος πραγματικά κινεί τα πιόνια. Κάθε παιχνίδι ξεκινά με μια κίνηση. Ένα εγώ που αποφασίζει να υπάρξει. Μια συνείδηση που, για να μπορέσει να γνωρίσει τον εαυτό της, πρέπει πρώτα να νιώσει ότι είναι κάτι ξεχωριστό. Κάπως έτσι γεννιέται ο πρώτος παίκτης, το εγώ. Στην αρχή δεν ξέρει πως είναι παιχνίδι. Νομίζει πως είναι ολόκληρος ο κόσμος. Χτίζει κανόνες, ρόλους, ταυτότητες και κάθε φορά που λέει εγώ, ορίζει έναν μικρό φράχτη γύρω από το άπειρο. Μέσα σε αυτό το φράχτη νιώθει ασφάλεια αλλά και φόβο, γιατί ξέρει πως έξω υπάρχει κάτι που δεν ελέγχει. Το εγώ μαθαίνει να μετρά. Πόσο καλύτερος είμαι, πόσο έχω, πόσο αξίζω. Είναι το σημείο στο οποίο το παιχνίδι της ζωής γίνεται αριθμητικό. Για να νικήσω, κάποιος άλλος πρέπει να χάσει. Για να αγαπηθώ, πρέπει πρώτα να αποδείξω πως το αξίζω. Κι έτσι, το παιχνίδι μετατρέπεται σε ανταγωνισμό, μια ατέλειωτη προσπάθεια επιβεβαίωσης μέσα από τους καθρέφτες των άλλων. Το εγώ είναι ο πρώτος παίκτης που μαθαίνει να επιβιώνει. Αλλά δεν έχει ακόμη καταλάβει πως δεν ήρθε απλώς να επιβιώσει. Ήρθε για να θυμηθεί. Όσο το εγώ κυριαρχεί, βλέπει τον κόσμο σαν σκακιέρα. Άσπρα και μαύρα τετράγωνα, νίκες και ήττες. Το παράδοξο είναι πως το ίδιο δημιούργησε τη σκακέρα και ύστερα ξέχασε πως μπορεί να την εγκαταλείψει όποτε θελήσει. Όμως το εγώ, όπως και κάθε παίκτης, χρειάζεται εμπειρία για να εξελιχθεί
Χρειάζεται να δοκιμάσει τη χαρά και την απώλεια, την υπερηφάνεια και τη συντριβή, ώστε να συνειδητοποιήσει πως το νόημα δεν βρίσκεται στην κίνηση, αλλά στην επίγνωση της κίνησης. Γιατί το εγώ δεν είναι εχθρός, είναι δάσκαλος. Είναι το πρώτο στάδιο της συνείδησης που μαθαίνει να στέκεται όρθια μέσα στην αβεβαιότητα. Χωρίς αυτό δεν θα υπήρχε επιλογή. Και χωρίς επιλογή δεν θα υπήρχε ελευθερία. Το εγώ είναι εκείνο που κάνει την πρώτη ερώτηση και από τις ερωτήσεις αρχίζει η αφύπνιση. Κάποια στιγμή όμως το εγώ αρχίζει να κουράζεται, κερδίζει παιχνίδια μα χάνει την εσωτερική του ειρήνη. Αναζητά την ευτυχία σε πίνακες βαθμολογίας και ανακαλύπτει πως, όσο και αν ανεβαίνει, κάτι μέσα του παραμένει ανικανοποίητο. Και εκεί, στο σημείο αυτό, όταν όλα δείχνουν να έχουν νόημα και ταυτόχρονα κανένα νόημα, το παιχνίδι κάνει μία παύση και ένας ψίθυρος ακούγεται στο σκοτάδι. Δεν είσαι μόνος, υπάρχουν και άλλοι παίκτες. Υπάρχει μια στιγμή σε κάθε παιχνίδι όπου η ύπαρξη σταματά να παίζει μόνη της. Κάπου απέναντι εμφανίζεται ένας άλλος παίκτης και ξαφνικά όλα αλλάζουν. Δεν είσαι πια μόνο το εγώ που κινεί τα πιόνια, είσαι ένα κομμάτι ενός μεγαλύτερου σχεδίου. Και τώρα πρέπει να απαντήσεις στην πιο παλιά ερώτηση του κόσμου. Μπορώ να εμπιστευτώ? Η θεωρία του παιχνιδιού το ονομάζει το δίλημμα του κρατουμένου. Δύο άνθρωποι, δύο επιλογές. Να συνεργαστούν ή να προδώσουν. Αν συνεργαστούν, και οι δύο κερδίζουν. Αν ένας προδώσει, σώζεται εκείνος, μα ο άλλος χάνεται. Και αν προδώσουν και οι δύο, τότε και οι δύο πληρώνουν το τίμημα. Μια μαθηματική εξίσωση λες, μα στην ουσία της είναι το ίδιο το ανθρώπινο δράμα. Γιατί κάθε φορά που εμπιστεύεσαι, ρισκάρεις. Κάθε φορά που ανοίγεσαι, αφήνεις τον εαυτό σου εκτεθειμένο. Και κάθε φορά που αγαπάς, υπογράφεις ένα άγραφο συμβόλαιο με την αβεβαιότητα. Η συνείδηση γνωρίζει πως χωρίς εμπιστοσύνη δεν υπάρχει σύνδεση. Κι όμως ο φόβος της προδοσίας συχνά είναι ισχυρότερος από την ανάγκη της ενότητας. Έτσι, μαθαίνουμε να φυλακιζόμαστε πριν μας φυλακίσει κανείς. Να προδίδουμε πρώτοι για να μην προδοθούμε. Να παίζουμε αμυντικά, λες και ο κόσμος είναι μια σκακέρα γεμάτη παγίδες. Αλλά κάθε φορά που το κάνουμε αυτό, κάτι μέσα μας μικραίνει. Το πεδίο στενεύει, το φως λιγοστεύει. Στο παιχνίδι της ζωής, η εμπιστοσύνη είναι το πιο παράδοξο ρίσκο. Μόνο όταν τη δώσεις χωρίς εγγύηση αρχίζει να δουλεύει. Γιατί η εμπιστοσύνη δεν είναι συναλλαγή. Είναι πράξη πίστης στη συνείδηση. Όχι πίστη στους άλλους, αλλά πίστη στο όλον. Στο ότι ακόμα κι αν χαθείς, το παιχνίδι ξέρει πού σε πηγαίνει. Ο Γιούγκ έλεγε πως το να εμπιστευτείς σημαίνει να επιτρέψεις στο ασυνείδητο να κάνει τη δουλειά του. Ίσως γι' αυτό το σύμπαν επιμένει να μας φέρνει ξανά και ξανά στα ίδια διλήμματα. Μέχρι να καταλάβουμε πως δεν δοκιμάζει την εμπιστοσύνη μας στους ανθρώπους, δοκιμάζει την εμπιστοσύνη μας στην ίδια τη ζωή. Όταν αποφασίζεις να συνεργαστείς, ενώ θα μπορούσες να προδώσεις, σπάει ένας παλιός νόμος μέσα σου, ο νόμος του φόβου. Και κάτι καινούριο αρχίζει να κινείται, μια σιωπηλή νοημοσύνη που ξέρει ότι το φως δεν κερδίζει ποτέ πολεμώντας το σκοτάδι, το μεταμορφώνει απλώς με την παρουσία του. Αυτό είναι το αληθινό μάθημα του διλήμματος του κρατουμένου, πως η μόνη στρατηγική που κερδίζει είναι εκείνη που δεν βλέπει τον άλλον ως αντίπαλο. Κάποια στιγμή ο παίκτης μαθαίνει να κερδίζει. Μαζί με την εμπιστοσύνη επιστρέφει και η φιλοδοξία, εκείνη η λεπτή φωνή που ψιθυρίζει «Τώρα μπορώ να γίνω καλύτερος από όλους». Έτσι αρχίζει το πιο ύπουλο στάδιο του παιχνιδιού, εκεί όπου η επιτυχία γίνεται νέα φυλακή. Το εγώ φορά τη μάσκα του νικητή και πείθει τον εαυτό του πως η νίκη είναι το ίδιο με την πληρότητα. Αλλά ο νικητής σύντομα μένει μόνος, γιατί κάθε νίκη απαιτεί να υπάρξει κάποιος που θα χάσει. Και το παιχνίδι που βασίζεται στον ανταγωνισμό γεννά ατελείωτους γύρους μοναξιάς. Κάθε θρίαμβος κρατά λίγα λεπτά, ύστερα το πεδίο αδειάζει και απομένει η ίδια ερώτηση να αιωρείται.
Αυτό ήταν. Η θεωρία του παιχνιδιού λέει πως ο τέλειος παίκτης δεν κυνηγά τη μία μεγάλη νίκη, αλλά τη μακροπρόθεσμη ισορροπία. Η ψυχή όμως γνωρίζει κάτι βαθύτερο. Η αληθινή ισορροπία έρχεται όταν σταματά να σε νοιάζει το μέτρημα. Γιατί τι σημαίνει πραγματικά νίκη? Να πείσεις τους άλλους, να κατακτήσεις το σύμπαν ή μήπως να συμφιλιωθείς με τον εαυτό σου? Το εγώ νομίζει πως η κορυφή είναι η απελευθέρωση, μα η κορυφή είναι απλώς το τέλος ενός βουνού και η αρχή ενός άλλου. Ο νικητής ζει με τον φόβο της ήττας, γι' αυτό και ποτέ δεν αναπαύεται. Όσο πιο πολύ κερδίζει, τόσο περισσότερα έχει να χάσει. Το παιχνίδι που ξεκίνησε ως περιπέτεια γίνεται τώρα άγχος επιβίωσης. Η χαρά της κίνησης αντικαθίσταται από την αγωνία του ελέγχου. Αλλά κάποια μέρα η ζωή παίζει το δικό της χαρτί. Ένα απρόβλεπτο γεγονός, μια απώλεια, μια σιωπή και ξαφνικά ο νικητής καταρρέει. Και εκεί μέσα στα συντρίμμια της επιτυχίας κάτι παράξενο γεννιέται, μια νέα επίγνωση. Η επίγνωση πως το παιχνίδι ποτέ δεν ζητούσε να το κερδίσεις, ζητούσε να το κατανοήσεις. Η ψευδαίσθηση του νικητή λιώνει μόλις αντιληφθείς ότι η ζωή δεν ήταν ποτέ αγώνας, αλλά πεδίο εμπειριών, ένα ταξίδι που σε διδάσκει ποιος είσαι, μέσα από όσα νόμιζες ότι σε ορίζουν. Τότε ο παίκτης σταματά για λίγο, αφήνει το τρόπαιο στο έδαφος, κοιτάζει γύρω του και καταλαβαίνει, κανείς δεν τον κυνηγούσε. Ήταν μόνος του απέναντι στον καθρέφτη. Και εκεί κάτι αλλάζει. Η ήττα πάβει να είναι φόβος, η νίκη πάβει να είναι στόχος. Η ζωή πάβει να είναι παιχνίδι με σκορ και γίνεται παιχνίδι με νόημα. Υπάρχουν δύο είδη παιχνιδιών, εκείνα που παίζονται για να τελειώσουν και εκείνα που παίζονται για να συνεχιστούν. Τα πρώτα έχουν κανόνες, στόχους, νικητές και ηττημένους. Τα δεύτερα έχουν νόημα. Δεν υπάρχει τελικό σκορ, ούτε γραμμή τερματισμού. Υπάρχει μόνο η κίνηση, η αλληλεπίδραση, η ροή. Αυτό είναι το άπειρο παιχνίδι, εκεί όπου ο σκοπός δεν είναι να κερδίσεις, αλλά να παραμείνεις συνειδητός μέσα στην εμπειρία. Στην αρχή, το εγώ το παρερμηνεύει. Νομίζει πως το άπειρο παιχνίδι σημαίνει ατελείωτη προσπάθεια, μια ζωή χωρίς ανάπαυση. Αλλά η αλήθεια είναι ακριβώς η αντίθετη. Στο άπειρο παιχνίδι σταματάς να κυνηγάς. Αφήνεις τα πιόνια να κινηθούν με ρυθμό που δεν ελέγχεις και αρχίζεις να παίζεις με σοφία. Ο Σίμον Σινέκ είπε πως οι πεπερασμένοι παίκτες παίζουν για να νικήσουν. Οι άπειροι παίζουν για να συνεχίσουν να παίζουν. Στη γλώσσα της συνείδησης αυτό σημαίνει να ζεις με τρόπο που διατηρεί την ενέργεια της αγάπης, όχι να την εξαντλείς. Ο άνθρωπος που ζει μέσα στο finite game μετρά τη ζωή του σε επιτεύγματα, followers, λεφτά, επιβεβαιώσεις. Ο άνθρωπος του infinite game μετρά τη ζωή του σε στιγμές κατανόησης, σε μικρές αναλαμπές, όπου νιώθει μέρος του όλου. Το άπειρο παιχνίδι δεν σου υπόσχεται σταθερότητα, σου προσφέρει ροή. Κάθε φορά που νομίζεις πως έφτασες στην άκρη, η ίδια η ζωή μετακινεί τα όρια λίγο πιο πέρα, όχι για να σε κουράσει, αλλά για να σε εξελίξει. Σου δίνει νέους παίκτες, νέα σενάρια, νέες εκδοχές του ίδιου εαυτού. Και εσύ μαθαίνεις να προσαρμόζεσαι χωρίς να χάνεις την ουσία σου. Στο άπειρο παιχνίδι δεν υπάρχουν εχθροί, υπάρχουν μόνο σύμμαχοι εξέλιξης. Ακόμη και εκείνοι που σε πονάνε, σου διδάσκουν κάτι που καμία νίκη δεν θα μπορούσε να σου προσφέρει. Την ταπεινότητα του μαθητή μέσα στο άπειρο. Όσο περισσότερο παίζεις συνειδητά, τόσο πιο καθαρά βλέπεις πως όλα είναι κύκλοι. Τίποτα δεν χάνεται, απλώς αλλάζει μορφή. Η απώλεια γίνεται χώρος για νέο νόημα, το τέλος γίνεται πέρασμα, η ήττα μεταμορφώνεται σε σοφία. Κάπου εκεί το εγώ αρχίζει να διαλύεται μέσα στο φως της κατανόησης. Δεν χρειάζεται πια να αποδείξει τίποτα. Απλώς συμμετέχει και μέσα στη συμμετοχή ανακαλύπτει την ειρήνη. Γιατί στο άπειρο παιχνίδι ο μόνος τρόπος να κερδίσεις είναι να καταλάβεις πως κανείς δεν κερδίζει μόνος του.
Όταν καταλάβεις πως το παιχνίδι δεν τελειώνει, η ερώτηση αλλάζει. Πώς παίζει η συνείδηση? Στον κόσμο του εγώ, οι στρατηγικές βασίζονται στον φόβο. Αν δεν προλάβω, θα χάσω. Αν δείξω ευαλωτότητα, θα πληγωθώ. Αν δεν επιβληθώ, θα εξαφανιστώ. Έτσι, οι περισσότεροι παίζουν αμυντικά, προβλέπουν, ελέγχουν, προστατεύουν το πιόνι τους. Μα στην πραγματικότητα, κάθε φορά που το κάνουν, απομακρύνονται λίγο περισσότερο από το ίδιο το παιχνίδι. Η πνευματική στρατηγική είναι διαφορετική. Δεν βασίζεται στην επιβίωση, αλλά στην επίγνωση. Δεν ξεκινά με το τι θα κερδίσω, αλλά με το ποιος θα γίνω μέσα από αυτή την εμπειρία. Η συνείδηση δεν ενδιαφέρεται για το αποτέλεσμα. Ενδιαφέρεται για τη διεύρυνση. Στη θεωρία παιχνίων υπάρχει μια αρχή που λέγεται tit for tat, να ανταποδίδεις ό,τι σου δίνεται. Συνεργασία με συνεργασία, προδοσία με προδοσία. Είναι δίκαιη, αλλά ψυχρή. Η πνευματική συνείδηση πηγαίνει βαθύτερα. Αντί να αντιδρά, αντανακλά. Απαντά με επίγνωση, όχι με ανταπόδοση. Γιατί καταλαβαίνει ότι κάθε πράξη που κάνει δεν επηρεάζει μόνο τον άλλον παίκτη, επαναπρογραμματίζει ολόκληρο το πεδίο. Κάθε φορά που επιλέγεις αγάπη αντί για φόβο, ειρήνη αντί για επίθεση, ενσυναίσθηση αντί για κρίση, η συχνότητα του παιχνιδιού αλλάζει. Το πεδίο αναδιατάσσεται γύρω σου, όπως τα μόρια του νερού γύρω από μία πηγή φωτός. Και τότε, χωρίς να το προσπαθήσεις, η ζωή αρχίζει να συνεργάζεται μαζί σου. Όχι γιατί την ελέγχεις, αλλά γιατί συντονίζεσαι μαζί της. Αυτή είναι η πνευματική στρατηγική. Να παίζεις με καθαρή πρόθεση, να κινείσαι χωρίς προσκόλληση, να παραμένεις ανοιχτός, ακόμη και όταν το παιχνίδι φαίνεται άδικο. Γιατί γνωρίζεις πως το κάθε τι έχει ένα λόγο, ακόμη και όταν δεν τον βλέπεις. Ο πραγματικά σοφός παίκτης δεν κερδίζει με τα όπλα του εγώ. Κερδίζει πάβοντας να παίζει εναντίον άλλων. Δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα, γιατί ξέρει ότι η ζωή δεν είναι σκακέρα, είναι κύκλος και κάθε κίνηση επιστρέφει στον ίδιο τόπο, με νέα μορφή, νέα γνώση, νέα ευκαιρία. Και τότε κάτι μαγικό συμβαίνει. Ο παίκτης αρχίζει να μεταμορφώνεται σε παρατηρητή. Δεν κυνηγά πια την επόμενη κίνηση, απλώς στέκεται, βλέπει και κατανοεί. Αντιλαμβάνεται πως το παιχνίδι δεν συνέβαινε ποτέ εκεί έξω, συνέβαινε πάντα μέσα του. Υπάρχει μια στιγμή όπου ο παίκτης σταματά, όχι γιατί κουράστηκε, αλλά γιατί αρχίζει να βλέπει. Είναι η στιγμή που το παιχνίδι απομακρύνεται για λίγο και εσύ κοιτάζεις, χωρίς να χρειάζεται να συμμετέχεις. Δεν έχεις ανάγκη να κερδίσεις, δεν σε ενδιαφέρει να χάσεις. Απλώς παρακολουθείς. Και μέσα σε αυτή την παρατήρηση κάτι μέσα σου αλλάζει για πάντα. Ο παρατηρητής δεν είναι απλώς ένας ρόλος. Είναι μια κατάσταση ύπαρξης. Είναι η συνείδηση που αποσύρει για λίγο την προσοχή της από τη δράση και στρέφεται στον εαυτό της. Βλέπει τις κινήσεις του εγώ, τις άμυνες, τα λάθη, τα πάθη και χαμογελά χωρίς να κρίνει. Όπως ο ουρανός παρατηρεί τα σύννεφα, δεν τα εμποδίζει, δεν τα κυνηγά, τα αφήνει να περάσουν. Στη γλώσσα της φυσικής αυτό είναι το φαινόμενο του παρατηρητή. Όταν κάτι το παρακολουθείς, αλλάζει. Στη γλώσσα της ψυχής σημαίνει ότι όταν αρχίζεις να βλέπεις συνειδητά τα μοτίβα σου, εκείνα αρχίζουν να διαλύονται. Δεν χρειάζεται να τα πολεμήσεις, αρκεί να τα φωτίσεις με την παρουσία σου. Ο παρατηρητής δεν αντιδρά. Αντιλαμβάνεται. Ξέρει πως κάθε γεγονός που εμφανίζεται είναι μήνυμα, όχι απειλή. Κι έτσι, η ζωή αρχίζει να μοιάζει με χορό. Άλλοτε οδηγείς, άλλοτε ακολουθείς, μα πάντα μέσα στον ίδιο ρυθμό. Όσο περισσότερο κατοικείς σε αυτή τη σιωπηλή επίγνωση, τόσο λιγότερο σε αγγίζουν οι εξωτερικές κινήσεις. Δεν σε καθορίζει αν κέρδισες ή αν έχασες, αν έχεις ή αν σου λείπει. Βλέπεις πίσω από τις μορφές. Κάθε νίκη και κάθε ήττα ήταν πάντα μέρος της ίδιας εξάσκησης, να θυμηθείς ποιος παρακολουθεί. Και εκεί,
αρχίζει η αληθινή ελευθερία. Όχι η ελευθερία του παίκτη που σπάει τους κανόνες, αλλά του παρατηρητή που κατανοεί ότι οι κανόνες ήταν απλώς ένας τρόπος για να μάθει να βλέπει. Ο παρατηρητής δεν επιδιώκει έλεγχο, καλλιεργεί παρουσία, και αυτή η παρουσία είναι τόσο δυνατή που αλλάζει την ίδια τη φύση του παιχνιδιού. Γιατί όπου υπάρχει επίγνωση, η ψευδαίσθηση δεν μπορεί να σταθεί για πολύ. Κάθε στιγμή παρατήρησης είναι μια μικρή αφύπνιση, κάθε αναπνοή μια παύση στο παιχνίδι, όπου η συνείδηση θυμάται τον εαυτό της μέσα από εσένα. Όσο περισσότερο παρατηρείς, τόσο πιο καθαρά βλέπεις. Δεν υπήρχε ποτέ αντίπαλος, μόνο διαφορετικές εκδοχές του ίδιου παίκτη, διαφορετικές όψεις της ίδιας συνείδησης που παριστάνει πως παίζει εναντίον του εαυτού της για να μπορέσει να θυμηθεί την ενότητά της. Όλοι οι άλλοι που συνάντησες ήταν καθρέφτες του ίδιου σου του εαυτού. Ο θυμός που ένιωσες, ο φόβος, η αγάπη, η απόρριψη, όλα ήταν κινήσεις του ίδιου χεριού πάνω σε διαφορετικά τετράγωνα. Εσύ ήσουν ο παίκτης, εσύ και ο αντίπαλος, εσύ και ο θεατής που κοιτούσε τη σκηνή από ψηλά. Η ζωή τότε αποκαλύπτεται ως ένα παιχνίδι αυτογνωσίας. Ένα πεδίο όπου η ψυχή μαθαίνει τον εαυτό της μέσα από τη διαδικότητα. Το φως χρειάζεται τη σκιά για να καταλάβει ότι είναι φως. Η αγάπη χρειάζεται τον φόβο για να συνειδητοποιήσει τη δύναμή της. Και εμείς οι άνθρωποι χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον για να θυμηθούμε ότι δεν είμαστε χωρισμένοι. Όταν το συνειδητοποιήσεις αυτό, η ζωή πάβει να μοιάζει με αγώνα. Κάθε εμπόδιο γίνεται δάσκαλος και κάθε άνθρωπος αγγελιοφόρος. Ακόμη και οι στιγμές που σε πλήγωσαν περισσότερο ήταν εκείνες που σε έσπρωξαν πιο βαθιά στην επίγνωση. Ήταν οι στιγμές που το σύμπαν σου ψιθύριζε «Ξύπνα, δες». Δεν υπάρχει εσύ και οι άλλοι. Υπάρχει μόνο το όλον που παίζει και έτσι το παιχνίδι αποκτά νέο νόημα. Δεν είναι πια ένας αγώνας, είναι ένας χορός της ενότητας. Κάθε φορά που συγχωρείς, κάθε φορά που βλέπεις τον εαυτό σου στα μάτια του άλλου, το πεδίο αλλάζει μορφή. Η πραγματικότητα γίνεται πιο μαλακή, πιο φωτεινή, πιο αληθινή. Η θεωρία παιγνίων θα το έλεγε συνεργατική στρατηγική. Η συνείδηση το λέει αγάπη, γιατί η αγάπη είναι το μόνο νόμισμα που ποτέ δεν χάνει αξία. Όσο περισσότερο τη δίνεις, τόσο περισσότερο πολλαπλασιάζεται. Δεν υπάρχει νίκη μεγαλύτερη από το να κοιτάξεις τον άλλον και να αναγνωρίσεις τον εαυτό σου μέσα του. Τότε καταλαβαίνεις το μυστικό. Το παιχνίδι δεν ζητούσε να επιλέξεις πλευρά. Ζητούσε να θυμηθείς ότι όλες οι πλευρές είναι εσύ. Και στο τέλος δεν μένει τίποτα να αποδείξεις, καμία μάχη να δώσεις. Μόνο μία ήσυχη βεβαιότητα ότι το σύμπαν δεν είναι ένα πεδίο ανταγωνισμού, αλλά ένα απέραντο καθρέφτισμα αγάπης, μια ατέλειωτη ιστορία του ενός που μαθαίνει να βλέπει τον εαυτό του μέσα σε όλα. Όταν όλα τα πιόνια σωπάσουν, όταν ο πίνακας αδειάσει και εσύ μείνεις μόνος μέσα στη σιωπή, δεν υπάρχει ούτε ήττα ούτε νίκη, υπάρχει μόνο επίγνωση. Η επίγνωση πως το παιχνίδι ποτέ δεν είχε σκοπό να τελειώσει. Είχε σκοπό να σε αφυπνίσει, να σε κάνει να δεις μέσα από τις κινήσεις σου το ποιος ήσουν πάντα, ο παίκτης, ο αντίπαλος, ο θεατής και εκείνος που παρακολουθεί τη σκέψη πίσω από τη σκέψη. Το παιχνίδι της ζωής δεν έχει επόμενο επίπεδο, έχει μόνο βάθος. Κάθε φορά που συνειδητοποιείς κάτι, κατεβαίνεις πιο μέσα στη ρίζα της ύπαρξης. Κάθε επίγνωση σπάει ένα ακόμη στρώμα λίθης και πίσω απ' όλα απομένει μόνο το φως. Το άπειρο παιχνίδι συνεχίζεται, αλλά παίζεται πια με άλλους κανόνες, τους κανόνες της καρδιάς. Εκεί όπου η καλοσύνη είναι στρατηγική, η ευγνωμοσύνη κίνηση νίκης και η παρουσία ο μόνος τρόπος να παίζεις. Γιατί ο συνειδητός παίκτης δεν κινείται για να φτάσει κάπου. Κινείται για να είναι εδώ. Δεν προσπαθεί να αλλάξει το παιχνίδι, το φωτίζει με την παρουσία του. Κάθε του αναπνοή είναι υπενθύμηση πως το σύμπαν δεν χρειάζεται να το κερδίσεις, χρειάζεται να το νιώσεις. Όσο πιο βαθιά αντιλαμβάνεσαι αυτή την αλήθεια,
τόσο πιο απλή γίνεται η ζωή. Δεν ρωτάς πια γιατί συμβαίνουν τα πράγματα, αλλά τι θέλουν να μου δείξουν. Και κάπως έτσι ο κόσμος πάβει να είναι χαοτικός και γίνεται καθρέφτης. Κάθε άνθρωπος, κάθε γεγονός, κάθε σύμπτωση είναι ένα ακόμη κομμάτι του παιχνιδιού που σε καθοδηγεί προς την ίδια κατεύθυνση, προς τα μέσα. Και εκεί, στην καρδιά του εσωτερικού σου κόσμου, βρίσκεις κάτι που δεν αλλάζει ποτέ, την ήρεμη παρουσία του παρατηρητή. Του εαυτού που απλώς υπάρχει, χωρίς όρους, χωρίς φόβο, χωρίς χρόνο. Τότε συνειδητοποιείς πως το παιχνίδι δεν σε ορίζει. Εσύ του δίνεις νόημα. Και όσο το νόημα είναι αγάπη, το παιχνίδι συνεχίζεται, όχι πια ως αγώνας, αλλά ως τραγούδι. Ένα τραγούδι χωρίς τέλος, όπου κάθε ψυχή είναι μια νότα και όλες μαζί δημιουργούν τη μελωδία του σύμπαντος. Το παιχνίδι δεν τελειώνει ποτέ, απλώς αλλάζει μορφή κάθε φορά που ξυπνάς λίγο περισσότερο. Και κάθε φορά που θυμάσαι ποιος είσαι, το σύμπαν χαμογελά, γιατί ένας ακόμη παίκτης συνειδητοποίησε πως δεν υπήρχε ποτέ παίκτης, μόνο το φως που παίζει με τον εαυτό του. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν θέλεις να συνεχίσεις να ταξιδεύεις, έχω επιλέξει ένα βίντεο που θα σε βοηθήσει. Το βλέπεις αυτή τη στιγμή στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.